Παναγιώτης Ψωμιάδης συνδράσει. Τα κάνει όλα χωρίς φόβο. Με πάθος μας αποκαλύπτει τις ποδοσφαιρικές του ικανότητες. Ως άλλος Clint Eastwood μας μεταφέρει στη δική του άγρια δύση. Σαν άλλος Tom Cruise, έτοιμος να κατακτήσει τους αιθέρες. Η προσγείωση στην πραγματικότητα τον κάνει να πιάσει το μικρόφωνο και να μας πει και ένα και δύο και τρία τραγούδια. Και με πιο μορφή καψούρα τώρα πιάστηκα. Και μετά το τραγούδι ας κρατήσουν οι χώροι και τα βρούμε αλλιώτικα στεκιά υπαρχιώτικα βρε, ώσπου η σύναξη σε αυτή σαν χωριό αυτόνομο να ξεδιπλωθεί. Και όταν οι περιστάσεις το απαιτούν, ο Παναγιώτης Ψωμιάδης έρχεται από την Κεσσαρία. Merry Χριστούγεννα! Yeah, baby! Merry Christmas, Παναγιώτης! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Come on! Let's do it! Ο ταλαντούχος κύριος Ψωμιάδης σε μία από τις τελευταίες του εμφανίσεις ως τιμωρός του κακού. Και για να μην ξεχνιόμαστε, θυμίζει λίγο Σπέκτορ Κλουζό, αυτός ο Ροζ Πάνθυρα που ντυνόταν, είχε αυτό, Είναι ο άνθρωπος ορχήστρα μόνος του. Ό,τι θέλει εδώ. Καταπληκτικός. Είναι καταπληκτικός.